Ναι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα ένα ταξί. Πού θέλετε? Ξέρετε που είναι το λιμανάκι στα Λεγρενά? Πού? Το λιμανάκι στα Λεγρενά, πού είναι ο Όμιλος? Το λιμανάκι πού? Στα Λεγρενά. Στο Λεγρενά? Λεγρενά. Λεγρενά? Ναι. Ξέρετε πού μπορείτε. πήρατε κύριε? Αγρίνιο πήρατε. Στο... Αγρίνιο δεν πήρα. Ναι. Πού είναι αυτό το λιμανάκι? Πρώτη φορά το έχω. Πού... Μετά που να σου πω, μου είχε χαλάσει τα αμάξι και δεν έχω πώς να γυρίσω τώρα. Δεν έχω και ασφάλεια. Πού είστε? Για πείτε μου. Στο λιμανάκι στα Λεγρενά. Στο λιμανάκι πώς το είπατε το άλλο? Στα Λεγρενά. Στα Λεγρενά? Ναι. Πού είναι αυτό? Τώρα που είναι δεν ξέρω να σου πω ακριβώς. Δεν ξέρεις πού είναι? Δεν ξέρεις πού είσαι εκεί? Είναι χωριό Είναι- εκεί κοντά? Χωριό Λεγρενά είναι. Πόλη Λεγρενά? Χωριό Λεγρενά. Κοντά στην Πελοπόννησο είναι? Ναι. Πας στην Πελοπόννησο. Θα το λέω, στο Αγρίνιο κοντά είναι βασικά. Από Αγρίνιο έφυγα σήμερα. Πόσο Δεν είναι είναι, τώρα για μακριά? ένα 40 λεπτό περίπου. 40 λεπτά λιμάνι Λεγρενά. Ναι, ναι. Περιμένετε λίγο να ζητήσω. Ναι, γεια. Να μου πει κάποιος λιμανάκι Λεγρενά που είναι. Θα καθορίσω. Ω, μετά το Μεσολόγγι. Μετά. Ναι, ναι, μετά. Που πάμε για Αθήνα. Ναι, πάμε προς Αθήνα. Αθήνα έρχομουν, αλλά δεν έχει ελτά τέτοια ώρα. Είπατε? Αλλά δεν έχει ελτά τέτοια ώρα. Δεν έχει? Το extra service. Express service? Ναι. Τι? Δεν με υποστηρίζει. Είσαι γραμμένος. Ναι. Θα το πάρετε όμως μπορείτε να γραφτείτε τώρα. Το ξέρω, ναι, αλλά μου λέει ότι δεν κάνει την ασφαλειά μου και δεν πληρώσω λεφτά με τελικά τώρα. Και δεν έχω μαζί μου τόσο πολλά, είναι, ξέρω εγώ. Πρέπει να πάρει τα αμάξι, να το φέρει Αθήνα, ναι. Πού είναι, ξέρετε πού είναι το πατρικό του Λαπιτέρη? Ναι, το πατρικό του, ναι. Το καινούριο. Ναι, πού τα καρπολάγανα πιο κάτω. Α, είναι κοντά στο καινούριο. Ναι. Εκείνη το λιμανάκι στα Λεγρενά. Από εκεί που είναι το Πιτέρης που είναι ο Ράκης κοντά στο καινούριο είναι. Τα καρπολάγανα δίπλα. Το δοχείο μήπως είσαι? Το. Α, όχι είναι. Όχι. Δώστε μου ένα τηλέφωνο, δώστε μου ένα τηλέφωνο σας. Ναι, 6947. 518. 918. Λοιπόν, είμαι εδώ στο... Έχει 5 σκαφάκια στο... Επικοινωνήστε με το κέντρο, να σας δώσω το τηλέφωνο αν μπορείτε να συντονίσετε με το ίδιο που είναι. Με ακούτε? Ναι, πείτε μου. Θα μου στείλετε ταξί? Θα σας στείλω, δώστε μου το όνομά σας πάλι να ταξιδί, θα το πείτε που είστε. Ναι, Γουλιέλμος. Βασικά, Γουλιέλμο, δεν υπάρχει άλλος Γουλιέλμος. Ναι, θα σας πάρει το 33 τώρα για να το πείτε που είστε. Το 33 θα έρθει. Ναι, θα ξενοδοχείτε πρώτα να το πείτε που είστε. Ξέρετε πού είναι το ξενοδοχείο? Ποιο ξενοδοχείο? Το ξενοδοχείο Ρεντ, πώς το λένε, του ΛΕΤ. Τα ματιάκια. Εντάξει, ξενοδοχείτε με το ταξίδι τώρα. Πώς? Θα σας πάρει. Όχι, το Εσπέρια, το ξέρετε το Εσπέρια. Τρικούπι στο Εστέρια. Όχι Τρικούπι. Κλείστε να σας πάρω το ταξίδι. Έγινε, γεια σας. Γουλιέλμος. Σας πήρω τηλέφωνο το ταξίδι και δεν πιάει το κινητό σας. Πού είστε? Κοιτάξτε, ναι, δεν έχει σήμα, βασικά έχει πέσει και το φως, έχουν κλείσει λάμπες και δεν έχει και σήμα βασικά. Και τώρα που φύγει. Ξέρω εγώ, τα έχω ανέβει εδώ πάνω σε άλλο πιάσει το τηλέφωνο. Κάτω δεν πιάνει καθόλου. Και έχει κάτι ήχους τώρα, κάτι ζώα ακούω.
Τι να σου πω, θα έρθει τώρα 3. Τι κάνω. Ποιος θα πω τελικά. 36 θα επικοινωνήσετε με τον κύριο που πήρε τηλέφωνο προηγουμένως, τώρα έχει ανέβει κάπου στη Σιλάνα και έχει το τηλέφωνο του. Έχω ανέβει στο λόφο. Ένα 3 τούτος άκους. Το 33 είναι κοντά. Επικοινωνήστε με το κύριο 36 θα δώσω το τηλέφωνο. Το 36 θα σας πάρει. Το 36 το 33. 33 τώρα τούτος άκους. Κοιτάξτε, από ποια πλευρά θα έρθει, δεξιά ή αριστερά μου. Γιατί έχω ανεβάσει στο λόφο και ξέρω που έχω πάει τώρα, είναι δεξιά ή στα αριστερά του δρόμου. Α, εγώ δεν ξέρω πού είναι, εκεί όπως... Κοιτάξτε που είναι, έχω ανέβει στο λόφο που είναι κάτι μπανάνια. Τι είναι? Με ακούτε?